σας. Είμαστε η Δημανίδου Ευαγγελία και η Βαρτζόκα Δήμητρα και έχουμε αναλάβει το θέμα σχεδιασμός και ανάπτυξη σοβαρού παιχνιδιού για τη βελτίωση της κατάστασης των παιδιών με αυτισμό μέσω του Adobe Flash. Στη συνέχεια η εφαρμογή μας ενσωματώθηκε και σε συσκευές Android. Τα σοβαρά παιχνίδια είναι παιχνίδια τα οποία έχουν ως στόχο διαφορετικό από αυτόν της απλής διασκέδασης. Συγκεκριμένα προσομοιώνουν γεγονότα και διαδικασίες της καθημερινότητάς μας και έχουν σχεδιαστεί με βασικό σκοπό την επίλυση κάποιου προβλήματος. Βασικός στόχος τους είναι η εκπαίδευση των χρηστών και η εξάσκηση συγκεκριμένων ικανοτήτων τους, ενώ υπάρχουν και άλλα σοβαρά παιχνίδια, τα οποία έχουν ως στόχο τη διαφήμιση και την προώθηση συγκεκριμένων προϊόντων και υπηρεσιών. Γενικά υπάρχει μια μεγάλη πληθώρα κατηγοριών serious games που χρησιμοποιούνται σε πολλούς και διαφορετικούς τομείς, όπως είναι η υγεία, η τέχνη, η εκπαίδευση και άλλα. Τα πρώτα σοβαρά παιχνίδια συναντώνται περίπου το 1900 και χρησιμοποιήθηκαν στον τομέα της εκπαίδευσης. Τότε ήταν φυσικά σε χαρτί και απευθύνονταν στους τότε μαθητές. Περίπου το 1980 που έχουμε και την πρώτη εισαγωγή ηλεκτρονικών υπολογιστών στα σχολεία, σε παγκόσμιο επίπεδο φυσικά, συναντάμε και τα πρώτα σοβαρά παιχνίδια σε ηλεκτρονική μορφή. Ο αυτισμός είναι μια επιγενετής, εκτεταμένη αναπτυξιακή διαταραχή που δεν αφήνει τον εγκέφαλο να διαχειριστεί σωστά τις πληροφορίες. Ο όρος εκτεταμένη στην περιγραφή της ασθένειας χρησιμοποιείται καθώς επηρεάζει τρεις διαφορετικές περιοχές της ανάπτυξης: την επικοινωνία, τη φαντασία και την κοινωνική αλληλεπίδραση. Στην Ελλάδα, σύμφωνα με έρευνες, υπάρχουν 4 με 5.000 παιδιά και ενήλικες με κλασικού τύπου αυτισμό, ενώ περίπου 20 με 30.000 άτομα πάσχουν από αυτιστικού τύπου διαταραχές ανάπτυξης. Όταν λέμε αυτιστικού τύπου διαταραχές ανάπτυξης, εννοούμε άτομα που πάσχουν από αυτισμό που ποικίλει στη σοβαρότητα και στην πρόγνωση, άτομα με σύνδρομο Asperger και άτομα με αναπτυξιακές διαταραχές. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι 2 έως 11 άτομα στα 10.000 πάσχουν από κάποια μορφή αυτισμού. Ο αυτισμός γενικά συναντάται με πολλές διαφορετικές μορφές, όπως είναι προβλήματα στην κίνηση και στην ομιλία, η απομόνωση των ασθενών, ο υπερβολικός φόβος, αδυναμία έκφραση των συναισθημάτων τους, ενώ αξίζει να σημειωθεί πως το 75% των παιδιών με αυτισμό παρουσιάζουν και νοητική καθυστέρηση. Θεραπεία για τον αυτισμό δυστυχώς δεν υπάρχει. Ως μόνη αντιμετώπιση θεωρείται η εκπαιδευτική διαδικασία, η οποία όμως για να είναι αποτελεσματική πρέπει να ξεκινήσει όσο το δυνατόν νωρίτερα, να είναι συνεχής, να είναι εντατική και να γίνεται υπό την επίβλεψη εξειδικευμένων γιατρών σε συνδυασμό πάντα με τη συμμετοχή ολόκληρης της οικογένειας του ασθενούς. Τα σοβαρά παιχνίδια που έχουν αναπτυχθεί για την ασθένεια του αυτισμού έχουν δύο βασικούς σκοπούς. Ο πρώτος και ο κύριος είναι η εκπαίδευση, ενώ ο δεύτερος είναι η εν μέρει θεραπεία, όπου φυσικά αυτό είναι δυνατόν. Σύμφωνα με έρευνες που έχουν γίνει, τα παιδιά που πάσχουν από αυτισμό έχουν μια ιδιαίτερα μεγάλη εξοικείωση στις νέες τεχνολογίες και μπορούν με άνεση να τις χειριστούν. Και φυσικά, όπως τα περισσότερα παιδιά, απολαμβάνουν το παιχνίδι στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, στα κινητά και στα tablets. Από τα σοβαρά παιχνίδια που υπάρχουν ήδη για τον αυτισμό, παρατηρούνται θετικά αποτελέσματα σε τομείς όπως είναι η ανάπτυξη κοινωνικών και επικοινωνιακών δεξιοτήτων, ο εμπλουτισμός του λεξιλογίου και της ομιλίας τους, η βελτίωση της ορθογραφίας τους, καθώς και η αναγνώριση και εξωτερήκευση των συναισθημάτων. Στα πλαίσια της σχετικής έρευνας που έγινε πριν ξεκινήσουμε να αναπτύσσουμε την εφαρμογή μας, διαπιστώσαμε ότι παρόλο που στο εξωτερικό υπάρχουν πάρα πολλές εφαρμογές που απευθύνονται σε παιδιά με αυτισμό, εντούτοι στην Ελλάδα σε αυτό το χώρο υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κενό. Έτσι ξεκίνησε η βασική ιδέα να δημιουργήσουμε μια εφαρμογή για παιδιά με αυτισμό, η οποία ουσιαστικά θα αποτελούσε ένα ολοκληρωμένο περιβάλλον, το οποίο θα ήταν οικείο για τον χρήστη και θα περιείχε διασκεδαστικές επιμέρους δοκιμασίες. Αυτές οι δοκιμασίες, πέρα από το ψυχαγωγικό χαρακτήρα, θα έπρεπε επίσης να προκαλούν τον χρήστη να σκεφτεί και να έχουν ένα διδακτικό περιεχόμενο. Αυτό επετέχθη καθώς μέσα από την εφαρμογή έγινε προσομοίωση συμπεριφορών και καταστάσεων, οι οποίες έχουν εφαρμογή στην καθημερινή ζωή. Το κοινό στο οποίο απευθύνεται η εφαρμογή μας είναι τα παιδιά με αυτισμό,
μέσα στο ηλικιακό γκρουπ από 3 έως 12 ετών. Και αυτό το μεγάλο φάσμα υπάρχει λόγω του γεγονότος ότι κάθε παιδί με αυτισμό εμφανίζει ένα διαφορετικό βαθμό σοβαρότητας της κατάστασής του. Το επόμενο βήμα κατά την ανάπτυξη της εφαρμογής ήταν η χρήση και ενσωμάτωση σε κινητές συσκευές. Ο λόγος για τον οποίο έγινε αυτό ήταν κατά βάση ότι στη σύγχρονη εποχή οι κινητές συσκευές επικρατούν στη ζωή μας και χρησιμοποιούνται τόσο από μικρά παιδιά όσο και από ενήλικες. Επιπλέον, οι απεριόριστες δυνατότητες που δίνουν τις καθιστούν κατάλληλα μέσα για την εκπαιδευτική διαδικασία. Και ένας δεύτερος βασικός λόγος ήταν ότι οι κινητές συσκευές έχουν ένα μεγάλο πλεονέκτημα όσο αφορά την ύπαρξη οθόνης αφής. Κατά αυτόν τον τρόπο, ο χρήστης έχει τη δυνατότητα να αλληλεπιδρά με το περιεχόμενο της εφαρμογής που του προσφέρουμε, χωρίς να μεσολαβεί κάποιο ενδιάμεσο χειριστήριο, όπως ποντίκι ή touchpad. Και αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό αν σκεφτούμε ότι τα παιδιά με αυτισμό μέχρι την ηλικία των 6 δεν έχουν τις βασικές ικανότητες που είναι απαραίτητες για να μπορέσουν να χρησιμοποιήσουν τέτοιου είδους χειριστήρια. Όσο αφορά τα εργαλεία ανάπτυξης που χρησιμοποιήθηκαν για την εφαρμογή μας, αυτά ήταν κατά βάση 4. Το Adobe Flash Professional CS6 αποτελεί την τελευταία έκδοση του συγκεκριμένου λογισμικού και είναι ένα πρόγραμμα που συνδυάζει πολλές ισχυρές ιδέες και τεχνολογίες για να μας επιτρέψει να δημιουργήσουμε ολοκληρωμένες παρουσιάσεις οι οποίες περιέχουν πολυμεσικό περιεχόμενο και λέγοντας πολυμεσικό αναφερόμαστε τόσο σε εικόνες και βίντεο, όσο και σε ήχο, κίνηση και οποιοδήποτε άλλο ειδικό εφέ μπορεί να συμπεριλάβουμε. Η επεξεργασία των εικόνων έγινε εξ ολοκλήρου με το πρόγραμμα της Adobe Photoshop CS6, η οποία αποτελεί την τελευταία έκδοση του προγράμματος. Η συγκεκριμένη έκδοση πλέον, εκτός από τα πολυάριθμα σχεδιαστικά εργαλεία που προσφέρει, υποστηρίζει και μια μεγάλη γκάμα μορφών αρχείων. Το ενδιάμεσο λογισμικό που χρησιμοποιήθηκε για να μπορέσει η εφαρμογή μας να τρέξει σωστά σε οποιαδήποτε συσκευή Android ήταν το Adobe Air. Η εγκατάστασή του αποτελεί τη μόνη προϋπόθεση για να τρέξει η εφαρμογή μας σε κινητή συσκευή. Και τέλος να αναφέρουμε ότι η ανάπτυξη του κώδικα έγινε εξ ολοκλήρου με την ActionScript 3, η οποία είναι η τελευταία έκδοση της συγκεκριμένης γλώσσας. Είναι μια αντικειμενοστραφής γλώσσα προγραμματισμού που έχει τη βάση της στην JavaScript και η τελευταία αυτή έκδοση περιέχει βελτιστοποιημένη σύνταξη, αναλυτικότερη αναφορά λαθών και προσφέρει μια πολύ καλύτερη διαχείριση ήχων σε σχέση με προηγούμενες εκδόσεις. Όλα αυτά έχουν αποτέλεσμα να αυξάνεται σε πολύ μεγάλο βαθμό η απόδοσή της. Το πρώτο πράγμα που έπρεπε να αποφασίσουμε πριν την ανάπτυξη της εφαρμογής μας ήταν το περιβάλλον στο οποίο αυτή θα λάμβανε χώρα. Το περιβάλλον που θα χρησιμοποιούσαμε θα έπρεπε να είναι πλήρως ελεγχόμενο, οικείο και προβλέψιμο. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί χρειαζόμασταν πλήρη απουσία εξωτερικών κοινωνικών ερεθισμάτων, έτσι ώστε ο χρήστης να είναι απόλυτα συγκεντρωμένος στη διαδικασία που κάθε φορά καλούνταν να εκτελέσει. Για να το επιτύχουμε αυτό λοιπόν, επιλέξαμε ένα σπίτι, μέσα στο οποίο τοποθετήσαμε 5 διαφορετικά δωμάτια. Ένα σαλόνι, μία κουζίνα, το παιδικό δωμάτιο, το δωμάτιο των γονιών και ένα μπάνιο. Στον εξωτερικό χώρο σχεδιάσαμε μία αυλή, όπου εκτός των άλλων στοιχείων τοποθετήσαμε και ένα σπιτάκι σκύλου. Σε όλους αυτούς τους χώρους λοιπόν μοιράστηκαν οι επιμέρους δοκιμασίες που δημιουργήσαμε. Βασική προϋπόθεση ήταν το περιβάλλον το οποίο θα χρησιμοποιούσαμε να ήταν απλό. Η παιδοψυχολόγος που μας βοήθησε καθ' όλη τη διάρκεια της ανάπτυξης μας είχε τονίσει πως τα παιδιά με αυτισμό αδυνατούν να χειριστούν δύσκολα και πολύπλοκα περιβάλλοντα. Έτσι λοιπόν, το μεγαλύτερο στοίχημά μας ήταν αφενός να διατηρήσουμε την απλότητα, ενώ συγχρόνως να προσθέσουμε όλα εκείνα τα στοιχεία που θα βοηθούσαν στη βελτίωση της κατάστασης των συγκεκριμένων παιδιών. Ο παίκτης μπορεί να μεταφέρεται σε οποιοδήποτε χώρο επιθυμεί, απλά πατώντας πάνω στο αντίστοιχο δωμάτιο. Εκεί, για να δει πού ακριβώς βρίσκονται κρυμμένα τα παιχνίδια μας, αποφασίσαμε να χρησιμοποιήσουμε απλά πράσινα βέλη, τα οποία καταδεικνύουν πού είναι οι εφαρμογές που καλείται να παίξει. Για να γίνει η εφαρμογή μας ακόμα πιο αληθοφανής, το φόντο του ουρανού πίσω από το σπίτι εναλλάσσεται ανάλογα με την ώρα σε μέρα και νύχτα. Ένα άλλο στοιχείο που έπρεπε να αποφασίσουμε ήταν το τι avatar θα χρησιμοποιούσαμε. Για να υπάρχει ταύτιση από όλα τα παιδιά, αποφασίσαμε να
εισάγουμε δύο διαφορετικούς χαρακτήρες, ένα αγόρι και ένα κορίτσι, οι οποίοι θα συνόδευαν τον παίκτη σε όλα τα δωμάτια του σπιτιού, αλλά κύριος ρόλος τους θα ήταν η επιβράβευσή του μετά την επιτυχή ολοκλήρωση κάθε δοκιμασίας. Τα περισσότερα παιδιά με αυτισμό δεν έχουν ικανότητα ανάγνωσης. Αυτό σημαίνει ότι η ηχητική επένδυση της εφαρμογής μας έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο. Αρχικά εισάγαμε ένα μουσικό χαλί, το οποίο θα έκανε το παιχνίδι μας πιο ευχάριστο και διασκεδαστικό. Στη συνέχεια, ηχογραφήθηκαν οι οδηγίες για όλες τις επιμέρους εφαρμογές μας. Για κάθε λάθος κίνηση του παίκτη, προσθέθηκε ένας ήχος φάλματος. Τέλος, δημιουργήσαμε ένα εφέ επιβράβευσης, το οποίο αποτελείται από 3 διαφορετικά στοιχεία, ένα animation των χαρακτήρων, αστεράκια τα οποία αναδύονται στο προσκήνιο, καθώς και έναν χαρούμενο ήχο επιδοκιμασίας. Και τώρα ας περάσουμε σε μία λίγο πιο λεπτομερή περιγραφή της εφαρμογής και να δούμε κάθε δωμάτιο ξεχωριστά. Ξεκινώντας από το παιδικό δωμάτιο, βλέπουμε ότι υπάρχουν 2 δοκιμασίες. Η μία αφορά ένα παιχνίδι ζωγραφικής, στο οποίο ο χρήστης, αφού πρώτα επιλέξει κάποια από τις εικόνες που του παρέχει, περνάει σε μία οθόνη όπου καλείται να κάνει άλλη μία επιλογή. Να επιλέξει δηλαδή ανάμεσα σε 3 εικόνες, ανάλογα με το μέγεθός τους ή ανάλογα με τη θέση στην οποία βρίσκονται. Μετά από αυτό μεταβαίνει στο βασικό παιχνίδι όπου και μπορεί να χρωματίσει την εικόνα που διάλεξε. Η δεύτερη δοκιμασία αφορά μία απλή έβρεση αντικειμένων. Με βάση μία λίστα που έχουμε δημιουργήσει και η οποία αναγράφεται στο πάνω μέρος της οθόνης, ο χρήστης καλείται να βρει 10 διαφορετικά αντικείμενα μέσα σε έναν πολυσύνθετο χώρο παιδικού δωματίου, ο οποίος επίτηδες ακριβώς έχει δημιουργηθεί έτσι ώστε να αποτελεί μία πρόκληση για το παιδί παίκτη. Στη συνέχεια περνάμε στην κρεβατοκάμαρα, όπου υπάρχουν 2 δοκιμασίες. Η μία αφορά την αναγνώριση συναισθημάτων και αποτελεί ουσιαστικά τη μεγαλύτερη πρόκληση που αντιμετωπίσαμε κατά την ανάπτυξη της εφαρμογής μας. Σε αυτή τη δοκιμασία, ο παίκτης, βλέποντας κάποιες εικόνες, προσπαθεί να αναγνωρίσει ποιο είναι το συναίσθημα που απεικονίζεται με βάση τα χαρακτηριστικά του προσώπου του ατόμου που βλέπει. Μετά από κάθε σωστή απάντηση, περνάει σε μία οθόνη όπου ακούει ηχογραφημένα τα χαρακτηριστικά του εν λόγω συναισθήματος. Η δεύτερη δοκιμασία αφορά την τοποθέτηση 5 χρωματιστών μπλουζών σε κρεμάστες των αντίστοιχων χρωμάτων. Στόχος σε αυτή τη δοκιμασία είναι να μπορέσει ουσιαστικά το παιδί να ταιριάξει αντικείμενα ίδιου χρώματος. Κάθε φορά που κάνει ένα σωστό τέριασμα, ακούγεται το αντίστοιχο χρώμα. Περνώντας στην κουζίνα, βλέπουμε 2 ξεχωριστές δοκιμασίες. Η μία αφορά το στρώσιμο του τραπεζιού. Στο πάνω μέρος της οθόνης βρίσκονται 4 αντικείμενα τοποθετημένα σε τυχαίες θέσεις και ο χρήστης καλείται, με βάση τα αποτυπώματα που έχουμε τοποθετήσει πάνω στο σουβλά του τραπεζιού, να βάλει τα αντικείμενα στη σωστή τους θέση για να στρώσει ένα τυπικό σερβίτσιο τραπεζιού. Η δεύτερη δοκιμασία αφορά ένα παιχνίδι μνήμης και ουσιαστικά αυτό που πρέπει ο παίκτης να κάνει είναι να ταιριάξει 5 όμοια ζεύγη φρούτων. Συνεχίζοντας στο μπάνιο, έχουμε μία δοκιμασία στην οποία ο χρήστης καλείται να επιλέξει ανάμεσα από κάποια ρούχα, αυτά τα οποία είναι βρώμικα, και να τα τοποθετήσει μέσα στο καλάθι. Αν κάνει μία επιλογή ενός καθαρού ρούχου και προσπαθήσει να το τοποθετήσει, τότε αυτό το ρούχο επιστρέφει πίσω στην αρχική του θέση. Και μία δοκιμασία που αναπτύχθηκε για να προάγουμε και ένα θέμα υγιεινής, όπως είναι αυτό του βουτσίσματος των δοντιών, είναι η δοκιμασία με τα δόντια. Σε αυτή, ο χρήστης βλέπει στην κεντρική οθόνη ένα ανοιχτό στόμα με κυτρινισμένα δόντια και καλείται να τα καθαρίσει έως ότου ασπρίσουν τελείως. Στο σαλόνι έχουμε τοποθετήσει 3 δοκιμασίες. Η πρώτη δοκιμασία αφορά την έβρεση της ώρας. Ο παίκτης καλείται, διαβάζοντας τους δείκτες του ρολογιού σωστά, να απαντήσει ποια είναι η ώρα που απεικονίζεται στο ρολόι. Η δεύτερη δοκιμασία έχει να κάνει με τοποθέτηση αντικειμένων μέσα σε μια βιβλιοθήκη. Υπάρχουν στην κεντρική οθόνη 3 ράφια, σε κάθε ένα από τα οποία υπάρχει τοποθετημένο ένα αντικείμενο διαφορετικού τύπου. Γύρω από τη βιβλιοθήκη, διασκορπισμένα σε τυχαίες θέσεις, υπάρχουν αντικείμενα τα οποία ανήκουν σε αυτά τα 3 είδη αντικειμένων, δηλαδή στα δώρα, στα μουσικά όργανα και στα βιβλία. Κάθε αντικείμενο πρέπει να τοποθετηθεί στο αντίστοιχο ράφι με βάση το είδος του. Και τέλος, έχουμε δημιουργήσει μια δοκιμασία η οποία αφορά τη συμπλήρωση puzzle και ουσιαστικά ο παίκτης καλείται να τοποθετήσει
9 κομμάτια στη σωστή θέση, έτσι ώστε να συμπληρώσει το παζλ το οποίο αποκαλύπτει μία εικόνα από το παιδικό το ψάχνοντος τον Νέμο. Τέλος, πατώντας πάνω στο σπιτάκι του σκύλου, ο χρήστης μεταβαίνει σε μία δοκιμασία η οποία είναι εμπνευσμένη από ένα παιδικό παιχνίδι που όλοι είχαμε, αυτό με τα ξύλινα σφινώματα. Σε αυτή τη δοκιμασία ο παίκτης, αφού του περάσει από μία οθόνη, στην οποία πατώντας πάνω σε κάθε ζώο ακούει το αντίστοιχο όνομά του και έχει τη δυνατότητα να συνδέσει το όνομα με την εικόνα που βλέπει, στη συνέχεια μεταβαίνει στην κεντρική οθόνη για να παίξει την εν λόγω εφαρμογή. Η διαδικασία που πρέπει να κάνει είναι να τοποθετήσει κάθε ζωάκι στη σωστή βάση ανάλογα με το περίγραμμα που βλέπει. Και σε αυτό το slide διακρίνουμε την κεντρική οθόνη της εφαρμογής τόσο με τον πρωινό φόντο όσο και με τον νυχτερινό φόντο. Για την ανάπτυξη της εφαρμογής μας χρησιμοποιήσαμε πολλές και διαφορετικές μεθόδους, καθώς επίσης και ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι κώδικα. Ωστόσο, στα πλαίσια αυτής της παρουσίασης, η ανάλυση δεν μπορεί να γίνει διεξοδικά. Γι' αυτό το λόγο επιλέξαμε κάποιες από τις κύριες μεθόδους που θεωρούμε εμείς πιο σημαντικές. Η μέθοδος drag and drop χρησιμοποιήθηκε σε όλα τα παιχνίδια τοποθέτησης αντικειμένων στις σωστές θέσεις. Αρχικά, ορίσαμε ένα offset, το οποίο είναι ένας ακέραιος αριθμός που δείχνει την ευκολία με την οποία ένα αντικείμενο κουμπώνει στη σωστή θέση. Ορίσαμε στη συνέχεια για κάθε αντικείμενο αρχικές και τελικές τιμές θέσεις. Με το που ένας παίκτης ακουμπήσει το δάχτυλό του πάνω σε ένα αντικείμενο, ενεργοποιείται το event Start Dragging, μέσω του οποίου μπορεί να σύρει το αντικείμενο σε όποιο σημείο της οθόνης επιθυμεί. Με το που θα το αφήσει, ενεργοποιείται το event Stop Dragging, το οποίο ελέγχει αν τα συγκεκριμένα χ και ψ, συν πλην το offset που έχουμε ορίσει, ταιριάζουν με τις τελικές θέσεις που έχουμε ορίσει εξ αρχής. Αν ταιριάζουν, τότε το αντικείμενο κουμπώνει και ακούγεται το εφέ επιδοκιμασίας. Αν όχι, ακούγεται ο ήχος σφάλματος και το αντικείμενο γυρνάει στην αρχική του θέση. Η μέθοδος πολλαπλών επιλογών χρησιμοποιήθηκε στα παιχνίδια που είχαμε ερωτήσεις και 4 διαφορετικές επιλογές απαντήσεων. Στις 3 απαντήσεις λάθους συνδέθηκε ο ήχος σφάλματος, ενώ στην μία και μοναδική σωστή απάντηση συνδέθηκε το εφέ επιδοκιμασίας, καθώς επίσης και ο κώδικας για να μεταβαίνει ο παίκτης στην επόμενη ερώτηση. Η συνάρτηση rollover, που χρησιμοποιήθηκε στην εφαρμογή του βουρτσίσματος των δοντιών, ουσιαστικά μας δίνει τη δυνατότητα να επεξεργαστούμε την τιμή μιας μεταβλητής ενός συγκεκριμένου αντικειμένου, όταν ο χρήστης περνάει το δάχτυλό του πάνω από την επιφάνεια του αντικειμένου αυτού. Τι κάναμε λοιπόν? Ορίσαμε όλα τα δόντια μας σαν ξεχωριστά αντικείμενα και τα βάψαμε κίτρινα. Τους δώσαμε μία διαφάνεια 100%. Κάθε φορά λοιπόν που ο παίκτης περνάει το δάχτυλό του πάνω από το δόντι, η αδιαφάνεια αυτή μειώνεται, έως ότου φτάσει στην τιμή που εμείς έχουμε ορίσει ως κατάλληλη. Όταν όλα τα δόντια φτάσουν στην κατάλληλη τιμή αδιαφάνειας, το παιχνίδι μας ολοκληρώνεται. Περνώντας το παιχνίδι της μνήμης, πρέπει να πούμε ότι ουσιαστικά διαχωρίζεται σε 2 βασικά κομμάτια. Το πρώτο αφορά τη μέθοδο Flipkart, με την οποία γίνεται η επιλογή των καρτών. Μόλις επιλεχθεί η πρώτη κάρτα, τότε αυτή γυρίζει έτσι ώστε να φανεί το περιεχόμενό της. Με την επιλογή της δεύτερης κάρτας γίνεται ακριβώς η ίδια διαδικασία, γυρίζει δηλαδή ώστε να φανεί και πάλι το περιεχόμενό της. Οι 2 ανοιχτές κάρτες γυρνάνε ανάποδα μόλις γίνει η επιλογή μιας τρίτης κάρτας. Το επόμενο βήμα σε αυτό το παιχνίδι είναι ουσιαστικά ο έλεγχος για την ομοιότητα των 2 ανοιχτών καρτών. Αυτός ο έλεγχος γίνεται μέσω της Handle Game Logic, στην οποία γίνεται σύγκριση των τιμών της ιδιότητας Hidden Value. Αν αυτή η ιδιότητα έχει την ίδια τιμή και για τις 2 ανοιχτές κάρτες, τότε σημαίνει ότι αυτές οι κάρτες είναι ίδιες, οπότε και εξαφανίζονται από το προσκήνιο. Αν κάτι τέτοιο δεν ισχύει, τότε δεν έχουν ομοιότητα, οπότε οι κάρτες γυρίζουν ανάποδα. Περνάμε στη λειτουργία αναμονής και λειτουργία εξόδου, οι οποίες είναι οι 2 βασικές λειτουργίες που έχουμε ενσωματώσει για τη χρήση της εφαρμογής σε συσκευές Android. Πατώντας το Home button της συσκευής του, ο χρήστης ουσιαστικά θέτει την εφαρμογή σε κατάσταση αναμονής.
Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι ενώ η εφαρμογή εξαφανίζεται από το προσκήνιο, συνεχίζει κανονικά να τρέχει στο παρασκήνιο του συστήματός μας. Η διαδικασία αυτή γίνεται με τις συναρτήσεις Handle Deactivate και Handle Activate, οι οποίες καλούνται για την παύση και την επανέναρξη της εφαρμογής. Με το πάτημα του κουμπιού επιστροφής, το back button της συσκευής, εμφανίζεται στο χρήστη ένα pop-up μενού και καλείται να επιβεβαιώσει την επιλογή που έχει κάνει. Αν ο χρήστης πατήσει όχι, τότε το μενού εξαφανίζεται και συνεχίζει να παίζει ακριβώς από το σημείο από όπου σταμάτησε. Σε περίπτωση που πατήσει την επιλογή ναι, τότε καλείται η συνάρτηση FL Exit Application, η οποία ουσιαστικά και τερματίζει την εφαρμογή μας και μεταφέρει τον χρήστη στο μενού της συσκευής του. Για την εισαγωγή του μουσικού χαλιού μας τώρα στην εφαρμογή μας, ορίσαμε τη μεταβλητή isPlaying. Κάθε φορά που το isPlaying τίθεται σε true, η μουσική μας παίζει, ενώ όταν τίθεται σε false, όχι. Ένα βασικό πρόβλημα το οποίο έπρεπε να προσπεράσουμε ήταν το ότι η ένταση του ήχου δεν έπρεπε να υπερκαλύπτει τις φωνητικές οδηγίες, αλλά και τους ήχους των εφέ. Για να γίνει αυτό λοιπόν, χρησιμοποίησαμε την εντολή Sound Transform, όπου μας έδωσε τη δυνατότητα να ρυθμίσουμε την ένταση του ήχου στο 20% της συνολικής. Επίσης να πούμε ότι εκτός από την επιλογή που έχει ο παίκτης να πατάει το κουμπί και η μουσική να σταματάει, κάθε φορά που η εφαρμογή μας βγαίνει σε λειτουργία αναμονής μέσω της κινητής συσκευής, μέσω της συνάρτησης Handle Deactivate, πάλι τίθεται σε παύση. Το Motion Twin τώρα είναι ένα εφέ το οποίο μας προσφέρεται μέσω του flash και μας βοηθάει να δημιουργούμε κίνηση. Το χρησιμοποιήσαμε σε διάφορα σημεία μέσα στην εφαρμογή μας, όπως τη δημιουργία των φόντων της ημέρας και της νύχτας, στα βελάκια οδηγούς που αναβοσβήνουν, αλλά και στο αναπήδημα των χαρακτήρων μας στο εφέ επιβράβευσης. Πώς λειτουργεί το Motion Twin? Αρχικά επιλέγουμε το αντικείμενο στο οποίο θέλουμε να προσδώσουμε κίνηση και το μετατρέπουμε σε movie clip. Στη συνέχεια επιλέγουμε τον αριθμό των frame που θέλουμε να υπάρχει η κίνηση, δηλαδή αυτό πρακτικά σημαίνει ότι όσο μεγαλύτερος είναι αυτός ο αριθμός, τόσο μεγαλύτερη διάρκεια θα έχει και η κίνησή μας. Για τα συγκεκριμένα frame που επιλέγουμε, εισάγουμε την εντολή Create Motion Twin. Τελευταίο στάδιο της ανάπτυξης της εφαρμογής μας αποτέλεσε η δοκιμή σε πραγματικά περιστατικά. Αυτό έγινε με τη βοήθεια της παιδοψυχολόγου που μας συμβούλευσε καθ' όλη τη διάρκεια της δημιουργικής περίοδου. Η εφαρμογή μας δοκιμάστηκε σε 4 παιδάκια, 3 από τα οποία πάσχουν από αυτισμό, διαφορετικού βαθμού σε κάθε περίπτωση, και ένα από τα οποία πάσχει από σύνδρομο Down. Για να δούμε λίγο πιο συγκεκριμένα ποια ήταν τα αποτελέσματα αυτής της δοκιμής. Ο Δημήτρης, 11 ετών, πάσχει από βαρύ αυτισμό. Όπως ήταν αναμενόμενο, δεν κατάφερε να ολοκληρώσει καμία από τις δοκιμασίες λόγω της κατάστασής του. Αυτό που έγινε ουσιαστικά ήταν ότι ο γονέας έπαιξε την εφαρμογή μπροστά στο παιδί. Η παρατήρηση που κάναμε ήταν ότι ενθουσιάστηκε με όλα τα εφέ που περιλαμβάνονται, με τα έντονα χρώματα, με την κίνηση, με τους ήχους. Ο Μουσταφά, 10 ετών, ο οποίος πάσχει από σύνδρομο Asperger, ελαφριάς δηλαδή μορφής αυτισμό, κατάφερε να ανταποκριθεί επιτυχώς σε όλες τις δοκιμασίες. Μάλιστα με ελάχιστη καθοδήγηση σε συγκεκριμένα μόνο σημεία. Η δυσκολία που αντιμετώπισε και που περιμέναμε ότι θα συνέβαινε ήταν στην αναγνώριση των συναισθημάτων στην αντίστοιχη δοκιμασία. Ο Γαβρίλ, 6 ετών, ο οποίος πάσχει από ελαφριάς μορφής αυτισμό και του οποίου η κατάσταση διαγνώστηκε αρκετά νωρίς, οπότε και κατάφερε μέσω θεραπείας να φτάσει σε ένα πολύ καλό επίπεδο, δυσκολεύτηκε αρκετά με τις γραπτές οδηγίες που αναγράφονται πάνω στα κουμπιά, με τη δοκιμασία της αναγνώρισης των συναισθημάτων και με τη συμπλήρωση του puzzle. Ωστόσο, σημείωσε μεγάλη επιτυχία σε όλες τις υπόλοιπες δοκιμασίες, κυρίως δηλαδή αυτές που περιέχουν στερεοτυπίες, τοποθέτηση δηλαδή αντικειμένων. Του άρεσε επίσης πάρα πολύ και κατάφερε να το επιλύσει σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα το παιχνίδι μνήμης. Και τέλος, ο Αριστίδης, 3 ετών, με σύνδρομο Down, λόγω της μικρής του ηλικίας, ναι, δεν κατάφερε να ολοκληρώσει όλες τις δοκιμασίες που περιλαμβάνουν στην εφαρμογή. Ωστόσο, επιτυχώς ανταποκρίθηκε στις δοκιμασίες που αφορούν και πάλι στερεοτυπίες και συγκεκριμένα τις χρωματιστές κρεμάστρες, το στρώσιμο του τραπεζιού, το βούρτσιμο των δοντιών και το παιχνίδι με τα ζωάκια.
Να αναφέρω τέλος λίγο συνοπτικά ποια ήταν τα σημεία στα οποία δυσκολεύτηκαν και τα 4 παιδιά κατά τη δοκιμή, αλλά και τα σημεία στα οποία φαίνεται να ανταποκρίθηκαν πολύ θετικά. Θετική αντίδραση παρουσίασαν όλα τα παιδιά στα έντονα χρώματα που περιλαμβάνονται στην εφαρμογή, στους ήχους και στην κίνηση. Επίσης, σημείωσαν μεγάλη επιτυχία σχεδόν σε όλες τις δοκιμασίες που σχετίζονται με την τοποθέτηση αντικειμένων στη σωστή τους θέση. Και μεγάλη επιτυχία στο παιχνίδι μνήμης, καθώς όπως είναι γνωστό, πολλά από τα παιδιά με αυτισμό παρουσιάζουν αυξημένες δεξιότητες όσο αφορά συγκεκριμένους τομείς. Ένας από αυτούς τους τομείς είναι και η μνήμη. Οι κοινές δυσκολίες που αντιμετώπισαν εντοπίστηκαν κυρίως στη δοκιμασία που κλήθηκαν να αναγνωρίσουν συναισθήματα, κάτι που φυσικά το περιμέναμε. Είχαν μια μικρή δυσκολία στο να ολοκληρώσουν τη δοκιμασία με το puzzle, πιθανότατα λόγω του ότι συμπεριλάβαμε αρκετά κομμάτια σε αυτό. Μια δυσκολία στην ανάγνωση των εντολών, οι οποίες αναγράφονται πάνω στα κουμπιά. Και τέλος, κάτι που αφορά τεχνικό θέμα καθαρά, θα ήταν προτιμότερο η εφαρμογή να έχει δοκιμαστεί σε κάποιο τάμπλετ ή σε υπολογιστή, παρά σε κάποια συσκευή κινητή μικρού μεγέθους όπως έγινε. Η δοκιμή που μας δόθηκε η δυνατότητα να κάνουμε σε πραγματικά περιστατικά αυτισμού, μας έδωσε ουσιαστικά τη δυνατότητα να δούμε κατά πόσο έχουμε ανταπεξέλθει στους στόχους που θέσαμε εξ αρχής και στο κατά πόσο η εφαρμογή μας είναι αποτελεσματική και όντως βοηθάει τα παιδιά. Από τα αποτελέσματα που πήραμε, μπορούμε να πούμε πως τα παιδιά διασκέδασαν με την εφαρμογή πάρα πολύ, έμειναν συγκεντρωμένα σε μεγάλο βαθμό στις δοκιμασίες και προσπάθησαν μέχρι τέλους να ανταπεξέλθουν όπου φυσικά αυτό ήταν εφικτό. Όλα αυτά μας δίνουν τη δυνατότητα να πούμε πως ένα serious game μπορεί ουσιαστικά να εξασχίσει και να βελτιώσει τις ικανότητες των παιδιών με αυτισμό. Σαν μελλοντική βελτίωση τώρα, έχουμε σκοπό να προσθέσουμε και άλλες δοκιμασίες μέσα στο παιχνίδι μας, καθώς επίσης και να βρούμε έναν τρόπο έτσι ώστε να υπάρχει πλήρης ηχητική κάλυψη και να μην δυσκολεύονται ούτε και στο πάτημα των κουμπιών λόγω του ότι δεν μπορούν να διαβάσουν τις γραπτές οδηγίες. Ευχαριστούμε πολύ για τον χρόνο σας.